τον Gamer Top 10. Γεια σας παιδιά, επιτέλους ξύπνησα. Gamer Top 10 εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στην επιβίωση μαζί με τον The Minecraft Gamer. Να είμαι λίγο πιο κοντά σου για να ακουγόμαστε. Ναι, έλα. Ωραία. Δεν έχω πράγματα. Κοίτα, είμαι ψηλά. Μπράβο. Δεν έχω πράγματα. Πού είναι αυτή η σύραγγα? Ανάτι. Μη πας, έχεις ο τσέστ για τους φτωχούς. Έχει ένα τσέστ για φτωχούς. Δεν θες. Πού? Δεν είμαι φτωχός. Δεν έχεις τίποτα. Έχω πάνω. Πού είναι το? Ωραία. Και τι έχει? Τουλάχιστον είναι λίγο χρήσιμο. Να το βάλουμε τέλτα. Όχι βέβαια. Α. Κάτσε πρώτα να τα πάρω, να φτιαχτώ. Ξέχασα να πω. Δεν έχω crafting table. Έχει μέσα στο σπίτι. Επίσης είναι χάλια. Δεν θέλω ξύλινα εργαλεία. Iron δεν έχουμε. Έχουμε. Αλλά όχι αρκετό. Να πας για mining. Εσύ να πας. Σε κάθε επεισόδιο εγώ πάω. Μπράβο. Εσύ πας στο μάινερ. Δεν είμαι ο miner, ο farmer είμαι. Τώρα εγώ είμαι. Τι λες μωρέ? Αποφασίστηκε. Τι είναι αυτό το ξύλο? Iron chap, όπως λες, γιατί είμαι ο miner. Αυτό νόμιζα δεν ήθελες. Γιατί αφήνεις το ξύλο σου? Ούψ. Το αφήνουμε στο τσέστ που λέει ξύλο. Το είχα γεμάτο. Α, ναι, είχα φτιάξει την βίλα. Και γι' αυτό είναι άδειο το τσέστ με το ξύλο. Αφήνουμε αυτά και παίρνουμε όπως πάντα τις αγελαδίσκες μπριζούλες. Τι να κάνω? Δικό σου είναι ο σερβερ. Τι να κάνω? Κόσμο. Αυτό. Μην πας να κάνεις ό,τι θέλεις. Πόσο ωραία τα λες. Τι να κάνω? Να σκεφτώ. Να χορέψεις. Τι να κάνεις? Πρόσεχε. Αν δεν μπορούσα να πηδήξω κι εγώ έτσι. Του πήγες από τις σκάλες. Φαγάκι. Θα μαζέψω λίγο φαΐ. Όχι ότι δεν έχουμε. Βέβαια δεν έχουμε και αρκετό. Και με την κατανάλωση που τα ξοδεύουμε εμείς τα τρόφιμα θα χρειαστούμε. Θα πάω να μαζέψω εγώ. Όχι εγώ τότε. Καλά, εγώ θα πάω για μένα. Πάμε. Αν και το έχουμε τέρατα τώρα. Δεν έρχονται στο Μάισαφτσο. Σε σπηλιά πας? Ναι. Εγώ σκάβω. Ποιο είναι το λόγο? Ναι, αυτό με τα σπραποδάκια. Να κάνω μάινσα. Καλύτερα. Αυτό με τα σπραποδάκια είναι το άλογο μου. Φύγαμε. Έχω ένα name tag. Τι name tag? Ναι, το ονομάζεται name tag. Αλλά τώρα βαριέμαι να κάνω αμόνι. Βρήκα ένα μουλάρι. Α, όχι, άλογο είναι. Γιατί σκοτώνεις κάθε άλογο που βρίσκεις? Γιατί σου δίνουν leather. Σου δίνουν πολύ leather. Κάποιες φορές. Άλλες φορές δεν σου δίνουν Πώς καθόλου. φτιάχνονταν εκείνος ο πίνακας που έβαζες πράγματα? Τι είναι αυτό? Α, θέλει leather. Από ό,τι ξέρω. Leather νομίζω. Τα γουρούνια είναι τέλεια. Σου δίνουν πάρα πολύ σαν τα πρόβατα μόνο ένα. Κανονικά τον σκοτώνεις με...
Αλλά τα πρόβατα σκοτώνονται πολύ εύκολα. Ναι, τα γουρούνια μερικές φορές δεν σου δίνουν και τίποτα. Ναι, τώρα σκότωσα ένα και δεν μου είχε δώσει. Επειδή Ωραία. νομίζω Καλή ποικιλία έφερε. νομίζω οι γουρουνίσιες ριζόλες σου δίνουν πιο πολύ ζωή. Ωραία, έχουμε 5 γουρουνίσιες και 5 προβατίσιες. Άντε άλογο, πολύ αργά πας. Έχεις καθόλου level. Ένα level. Level. Κάτσε να δω από τα ζωάκια. Όχι, να πάρει, δεν έχω ποτέ πολύ μπαταρία. Φύγε, θέλω να δω. Φύγε, το ξέρω. Έτσι, μπράβο. Α, έχω 2 μόνο. Γιατί θες να κάνεις αυτούς τους πίνακες για να βάλεις σε Ναι. chest. Όχι chest. Α, κάνε ένα chest room. Να, αυτό εδώ το μεγάλο πράγμα που έκανες. Θα είναι το chest room. Θα Όχι, βάζουμε είναι πολύ chest. μεγάλο. Θα κάνω κάτι. Ναι, γι' αυτό σε λέω. Θα έχουμε όλα τα πράγματα. Ό,τι υπάρχει στο Minecraft. Θα κάνω άλλο, όχι εκείνο. Θέλω τα leather σου. Να πάρει. Θα έρθω με το δικό μου άλλο. Είναι μόνο 2. Καταλάβεις ότι θα χτυπήσει το άλογο μου. Και ξέρεις τι. Τι? Και ήταν κόκκινο το σκηνή επειδή ήταν λεμμένο με το άλογο μου. Δεμένο. Τα πήρες? Ναι. Εντάξει. Πάλι μάζεψα πολύ κρέας. Α, αγελάδα. Πολύ μου αρέσουν οι αγελαδίσιες οι μπριζόλες. Αν και δεν τις γεύεσαι, σου αρέσουν. Είναι πάντα αυτές παίρνω. Μα πάντα. Διότι σου γεμίζουν πάρα πολύ ζωή. Αχ, σε βαρέθηκα, λόγω θα πάμε με τα πόδια. Ναι, με leather. Βαριέμαι, θέλω κάτι να κτίσω. Να χτίσω εγώ το chest room. Ναι. Θα το διακοσμήσω κιόλας, θα το κάνω ωραίο chest room. Θα τα πίνεις όλα από το τσέστη για τους φτωχούς. Εγώ αυτό. Ναι. Τι ακούστηκε έτσι? Τι διακούστηκε. Δεν ακούστηκε παράξενο. Πάλι πέθανε το άλογο μου. Εσύ φταίει όλα. Καλά, άλογο είναι. Βρίσκεις καινούριο. Φαντάσου τώρα τα σκότωσες όλα. Όχι ρε, είχα συναντήσει κάποια στο δρόμο. Και έτσι κι αλλιώς άμα κοιμηθούμε σπονάρουν 250 εκατομμύρια εκεί πέρα. Επίσης έχουμε καθόλου ξύλο ή το ξόδεψες όλο για να καθίσεις αυτό εκεί? Κοίτα. Α, ωραία. Πού είναι το αυτό όλο? Πάρ' το και φέρ' το μου. Γιατί? Τι γιατί? Να πας μόνος σου. Αχ, Βαριέμαι τώρα να πάω σε εκεί. μη είσαι δίπλα. Το ξέρω. Που σπονάρα μόλις τώρα πάρα πολλά ζωέ. Αγελάδες δεν σπονάρουν πολλές Θα σκοτώσω αγέλες. εγώ τώρα ζώο. Όχι, όχι, μάζεψα πάρα πολύ κρέας, για mining πάνε. Καλά. Σκοτώνω και κάτι τελευταία πρόβατα που έχω εδώ μπροστά μου. Πόσο έχω? Έχω 11 προβατίσχες μπριζόλες, 5 γουρουνίσχες, 2 κοτόπουλα και 4 αγελαδίσχες. Πήγαινε εσύ. Και 4 leather. Θέλεις? Όχι, δεν θέλω άλλο, δηλαδή. Πήγαινε βάλε το στο τσέστη. Κάτσε. Τα σκοτώνεις εσύ αυτά τα ζώα. Πάω να τα ψήσω και θα τα βάλω στο chest. Εντάξει. Όταν ψηθούνε. Είναι και αυτό. Πόσα λεπτά βγήκε το βίντεο? Τώρα Ναι. 9 κάπου εκεί. 9 και 25 μου είναι εμένα. Και εμένα κάπου εκεί. Τι έχουμε εδώ? Τίποτα. Βρήκες τελικά πως φτιάχνονται αυτοί οι πίνακες? Ναι. Με leather όπως είπες. Καλά είχα δει εγώ από τα βίντεο. Τι είναι αυτό? Έφτιαξες χάρτη? Ναι. Και τον έβαλα στο πίνακα. Γιατί είναι τόσο μικρός? Γίνεται να κάνεις και μεγαλύτερο? Ναι, άμα ενώσεις τα κομμάτια του χάρτη.
Πώς φτιάχνετε? Πώς λέγεται εκείνο. Αυτό που βρίσκεις στην άμμο, δίπλα σε μια λίμνη θάλασσα. Μπορείς να βρεις άλλο? Νομίζω αυτό στο chest, εκείνο το πράσινο. Είναι. Slime. Όχι, το άλλο πράσινο. Ποιο chest? Sugar νομίζω. Α, τη ζάχαρη. Τα Ναι, τη Sugar ζάχαρη. Games. Τα Ναι, Sugar Games. Ναι, αυτό. Α, θα δούμε. Crafting table. Crafting table. Ποιος είναι ο χάρτης? Σαν την τώρα τη μικρή εξερευνήτρια. Χάρτη, πού είσαι? Κάτσε λίγο ρε. Έφτιαξα από... Ποιος είναι ο χάρτης? Παλιά δεν έβλεπες τώρα. Πω, πάρα πολύ μικρός τώρα, χωρίς πλάκα. Μήπως θέλει τέτοιο ζάχαρη? Θέλει μήπως φύλλα? Ναι, χαρτί. Μπερδεύτηκα εγώ, ρε. Χαρτί και τι άλλο? Αυτό, χαρτί σκέτο. Ποιο είναι από αυτά όλα? Το κίτρινο. Αυτό. Αυτό. Ναι, Να φτιάξω δύο. ναι. Περίμενε, μην το φτιάξεις, μην το κάνεις creative map εδώ. Να το σπάσω αυτό. Ναι. Τι είναι αυτά? Θέλει και τέτοια. Τι? Θέλει και τέτοια για να το βάλεις. Ναι. Ωφ, Αυτό ήταν το βίντεο νομίζω. Δεν βγαίνει πολύ. Ναι, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe. Θα κάνουμε κι άλλο βίντεο βεβαίως για συνέχεια, να δείτε και Και θα το map. συνεχίσω και εγώ το περπαζάκι. Εγώ δεν ξέρω τι παιχνίδι θα παίξω. Γράψτε στα comments. Άμα ξέρετε κιόλας κανένα Έχω να και το ένα ακόμη κατεβάσω. παιχνίδι που μετά νομίζω θα βρω ένα ακόμη παιχνίδι, μπερδεύτηκα. Με αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας! Γεια σας!